Στο προηγούμενο βίντεο θέσαμε τις βάσεις για την επικοινωνία μεταξύ της host εφαρμογής και του guest προγράμματος που είναι μεταγλωτισμένο σε WebAssembly, αλλά δεν έγινε καμιά μεταφορά δεδομένων. Ορίσαμε την συνάρτηση Compute Score σαν μια εξαγόμενη συνάρτηση και το host πρόγραμμα διάβασε το αποτέλεσμα της κλήσης της συνάρτησης. Σε αυτό το module θα ολοκληρώσουμε την διασύνδεση με διακίνηση δεδομένων μέσω ABI. Αυτός είναι ο πρώτος τρόπος διακίνησης δεδομένων που θα δούμε. Πριν δούμε τι είναι το ABI, ας δούμε λίγο το βασικό πρόβλημα. Έχουμε δύο παίκτες, τον host, γραμμένο σε Go που χρησιμοποιεί το WASM, και τον guest, που είναι ένα module μεταγλωτισμένο σε WebAssembly. Ο host είναι orchestrator. Τρέχει την βασική λογική, ετοιμάζει τα δεδομένα και καλεί συναρτήσεις που εξάγει το guest module. Από την άλλη, ο guest είναι ένα sandboxed, φορητό και ασφάλειας περιβάλλον. Είναι ο μεταγλωτισμένος κώδικας από οποιαδήποτε γλώσσα σε WebAssembly που προσφέρει κάποιες λειτουργίες. Το sandbox της WASM, που λειτουργεί ως ασφαλές περιβάλλον, είναι ταυτόχρονα και ένα αυστηρό όριο μεταξύ των host και guest modules. Τα δύο αυτά modules δεν μοιράζονται μνήμη όπως σε μια εφαρμογή, και έτσι η ανταλλαγή δεδομένων μεταξύ τους είναι το βασικό πρόβλημα. Χρειαζόμαστε λοιπόν έναν τρόπο να σπάσουμε αυτό το φράγμα ασφαλείας για να μπορέσουν τα δύο modules να μεταφέρουν δεδομένα. Τι είναι το ABI, Application Binary Interface? Το ABI είναι ένα σύνολο κανόνων που επιτρέπει σε ανθρώπους και μηχανές να κωδικοποιούν και να αποκωδικοποιούν δεδομένα κατά την επικοινωνία. Ουσιαστικά, πρόκειται για μια διεπαφή που ορίζεται στο επίπεδο του διαδικού κώδικα, In-Process Machine Broad Access. Ένα ABI καθορίζει κρίσιμες πτυχές του τρόπου με τον οποίο τα προγράμματα αλληλεπιδρούν, όπως το σύνολο εντολών του επεξεργαστή, συμπεριλαμβανομένης της δομής των καταχωρητών και των τύπων πρόσβασης στη μνήμη, το μέγεθος, τη διάταξη, layout και την ευθυγράμμιση των μασικών τύπων δεδομένων, την συνθήκη κλήσης, calling convention, η οποία ρυθμίζει πώς περνούν τα ορίσματα στις συναρτήσεις, π.χ. μέσω στίβας ή καταχωρητών, και πώς ανακτώνται οι τιμές επιστροφής. Στο πλαίσιο του WebAssembly, ένα καλά καθορισμένο ABI είναι απαραίτητο ώστε το λογισμικό host, ο εκτελεστής, να μπορεί να έχει πρόσβαση στο μεταγλωτισμένο WASM module, το guest, και να εκτελεί τη λογική του. Το κλειδί λοιπόν στην επικοινωνία είναι η γραμμική μνήμη του guest module. Η γραμμική μνήμη, όπως έχουμε πει και πριν, είναι ένα μεγάλο συνεχές κομμάτι μνήμης που κουβαλάει το guest module. Ανήκει και διαχειρίζεται αποκλειστικά από το guest module. Ο μόνος τρόπος ο host να έχει πρόσβαση σε αυτό είναι μέσω ενός καθορισμένου API. Αυτό είναι το ABI. Το πρότυπο WebAssembly επιτρέπει στις συναρτήσεις να δέχονται και να επιστρέφουν μόνο 4 βασικούς τύπους αριθμητικών τιμών: i32, i64, f32 και f64. Για τη μεταφορά πιο σύνθετων τύπων, όπως strings, JSON ή slices arrays μεταξύ host και guest, πρέπει να χρησιμοποιηθεί η γραμμική μνήμη, linear memory, του WASM module. Για να επιτευχθεί η επικοινωνία δεδομένων, εισάγονται οι ακόλουθες αλλαγές στο guest, WASM module και στο host, εφαρμογή WASero. Ο guest κώδικας εξάγει 3 νέες συναρτήσεις, οι οποίες επιτρέπουν στον host να διαχειρίζεται τη μνήμη και να μεταφέρει δεδομένα. Την συνάρτηση alloc, που βοηθά τον host να δεσμεύσει n bytes στη γραμμική μνήμη του guest και επιστρέφει τη διεύθυνση, offset, όπου μπορεί να γράψει τα δεδομένα. Την συνάρτηση free, που προβλέπεται για την αποδέσμευση της μνήμης. Προς το παρόν δεν είναι υλοποιημένη. Και τέλος, τη συνάρτηση που είδαμε και στο προηγούμενο module, την Compute Score, που λαμβάνει την διεύθυνση και το μήκος του JSON στη γραμμική μνήμη, διαβάζει τα δεδομένα, τα κάνει parse και επιστρέφει το αποτέλεσμα που είναι τύπου F64 σαν ακατέργαστα bits με την μορφή uint64. Ο host κώδικας αλλάζει ριζικά τη ροή του προγράμματος. Στην αρχή, ο host κώδικας κατασκευάζει τα δεδομένα εισόδου όπως τα bytes του JSON. Κατόπιν, καλεί τη συνάρτηση alloc του guest για να λάβει ένα pointer offset στη γραμμική μνήμη. Στην συνέχεια γίνεται η εγγραφή δεδομένων.
Ο host χρησιμοποιεί την API μνήμης του WASM runtime για να γράψει τα bytes του JSON στο offset που έλαβε. Τέλος, καλεί τη συνάρτηση compute score, λαμβάνει το αποτέλεσμα και αποκωδικοποιεί την τιμή επιστροφής uinth64 σε float64 χρησιμοποιώντας math.float64 from bits. Η κλίση της free στο παράδειγμά μας δεν είναι απαραίτητη γιατί το πρόγραμμα τερματίζεται άμεσα και η μνήμη απελευθερώνεται. Ας δούμε προσεκτικά την υλοποίηση στο guest module της συνάρτησης alloc. Στην αρχή της εκτέλεσης του module δεσμεύουμε ένα κομμάτι μνήμης από την γραμμική μνήμη, όπου θα το χρησιμοποιήσουμε για να παρέχουμε στον host τμήματα μνήμης για να γράψει τα δεδομένα. Στην συνέχεια, αρχικοποιούμε τις τιμές του offset, που στην αρχή είναι φυσικά 0, και του arena base, που είναι η διεύθυνση του πρώτου byte του block μνήμης που δεσμεύσαμε στην αρχή. Όταν αρχικοποιούμε για πρώτη φορά την τιμή του arena base, βλέπουμε την διαδρομή μετατροπής τύπων που πρέπει να ακολουθήσουμε. Ξεκινάμε από την διεύθυνση τύπου byte σε unsafe pointer, σε uniptr και τέλος σε unsigned int32. Η πρώτη μετατροπή από pointer συγκεκριμένου τύπου της Go σε unsafe pointer είναι ο μοναδικός τρόπος στην Go για να κάνουμε μετατροπή μεταξύ δύο διαφορετικού τύπου pointers ή για να μετατρέψουμε έναν typed pointer σε έναν untyped. Η μετατροπή αυτή λέει στον garbage collector και τον compiler της Go «Ξέρω τι κάνω, αυτή είναι μια διεύθυνση χωρίς πληροφορία τύπου». Η δεύτερη μετατροπή είναι από την διεύθυνση χωρίς πληροφορία τύπου σε έναν τύπο ακεραίου που εξασφαλίζει ότι είναι αρκετά μεγάλος για να χωρέσει την διεύθυνση μνήμης στο σύστημα που θα γίνει compilation. Εδώ δεν χρειάζεται να ξέρουμε σε τι είδους σύστημα θα κάνουμε compilation. Στην τελευταία μετατροπή μετατρέπουμε αυτή την διεύθυνση σε 32-bit ακέραιο. Αλλά εδώ αναλαμβάνουμε εμείς την ευθύνη γιατί έχουμε γνώση του target συστήματος και είμαστε σίγουροι ότι η διεύθυνση θα χωράει σε 32-bit ακέραιο, δηλαδή θα είναι στο χώρο των διευθύνσεων κάτω από τα 4 GB. Το υπόλοιπο κομμάτι αφορά την συνάρτηση alloc. Το όρισμα n είναι ο αριθμός των byte που θέλει ο host να δεσμευτεί προς χρήση και επιστρέφει την αρχική διεύθυνση που θα πρέπει να ξεκινήσει η εγγραφή των δεδομένων. Αν λοιπόν θέλουμε να γράψουμε 0 bytes ή αν θέλουμε περισσότερα bytes από όσα είναι διαθέσιμα, επιστρέφουμε την τιμή 0, που σημαίνει ότι δεν υπάρχει διαθέσιμη μνήμη. Αν μπορούμε να προσφέρουμε το κομμάτι της μνήμης, μετατοπίζουμε το offset κατά n bytes και επιστρέφουμε την διεύθυνση που μπορεί ο host να γράψει προσθέτοντας στην arena base το προηγούμενο offset. Πριν περάσουμε στον host κώδικα για να δούμε την alloc να χρησιμοποιείται, ας δούμε την δεύτερη σημαντική συνάρτηση στο guest module, την compute score. Η συνάρτηση αυτή θα πάρει από τον host κώδικα κατά την κλίση της μια διεύθυνση και το μήκος των δεδομένων που γράφτηκαν σε αυτή την διεύθυνση. Σκοπός λοιπόν της συνάρτησης είναι να αναδομήσει τα δεδομένα, στην περίπτωσή μας τα JSON δεδομένα, που βρίσκονται στην γραμμική μνήμη και να τα χρησιμοποιήσει. Η συνάρτηση compute score είναι κατά βάση απλή και το μοναδικό σημείο που έχει ενδιαφέρον είναι αυτό της αναδόμησης των δεδομένων. Διαβάζουμε τα δεδομένα από την μνήμη, τα μετατρέπουμε σε ένα slice από bytes και η συνάρτηση unmarcel φροντίζει να ξαναδημιουργηθεί η JSON δομή. Ας εστιάσουμε λοιπόν σε αυτή την μετατροπή. Η όλη δουλειά γίνεται στην γραμμή που βλέπουμε χωρισμένη σε 3 μέρη. Είναι παρόμοια με αυτήν που είδαμε στην συνάρτηση alloc, αλλά ας την δούμε προσεκυπτά. Στην αρχή έχουμε την μετατροπή του pointer, που μας έχει δοθεί σε μορφή 32-bit integer και το μετατράπουμε σε uintptr, που όπως είδαμε και πριν, είναι ένας αρκετά μεγάλος τύπος ακεραίου που χωράει διευθύνσεις μνήμης ανεξαρτήτως συστήματος. Να σημειώσουμε ότι όλες αυτές οι μετατροπές γίνονται πάντα σε μια γραμμή χωρίς ενδιάμεση αποθήκευση σε μεταβλήτη. Το επόμενο βήμα είναι η μετατροπή σε pointer γενικής χρήσης, που είναι ο unsafe pointer, ένας pointer χωρίς χαρακτηρισμό τύπου. Τον χαρακτηρισμό αυτό θα τον δώσει το επόμενο βήμα που κάνει casting σε διεύθυνση τύπου byte. Εδώ λέμε στον compiler «Ξέρω 100% ότι αυτός ο pointer δείχνει μια διεύθυνση με byte δεδομένα και έτσι έχουμε πίσω τον τύπο της μεταβλητής». Τελευταίο βήμα είναι η δημιουργία του slice με όλα τα byte. Τι είναι στην Go ένα slice? Είναι μια δομή που περιέχει μια διεύθυνση, το μέγεθος του slice και την capacity. Με την χρήση της unsafe slice δημιουργούμε αυτή τη δομή χωρίς να χρειαστεί να αντιγράψουμε δεδομένα, που είναι εξαιρετικά αποτελεσματικό.
Πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί κατά την χρήση του πακέτου Unsafe, γιατί υπάρχει κίνδυνος ο garbage collector να έχει μαρκάρει τη μνήμη προς αποδέσμευση. Η αφαίρεση των τύπων από τα δεδομένα μπορεί να είναι χρήσιμη καμιά φορά ή ακόμη και αναγκαία, αλλά είναι σημαντικό δίχτυ ασφάλειας οι τύποι και πρέπει να γίνεται χρήση με προσοχή. Ας δούμε τώρα τον κώδικα του host module που σε ένα μεγάλο μέρος είναι ίδιος με πριν. Δημιουργούμε το runtime του WAS0 και αρχικοποιούμε το WASI Snapshot Preview 1. Διαβάζουμε τα μεταγλωτισμένα bytes του guest module και κάνουμε compilation με το runtime του WAS0. Διαμορφώνουμε το module δίνοντας το configuration της παραμέτρους που θέλουμε, κυρίως ορίζοντας το σαν reactor module. Και στην συνέχεια το αρχικοποιούμε. Μέχρι εδώ δεν έχουμε καμιά αλλαγή. Στην συνέχεια διαβάζουμε τις εξαγόμενες συναρτήσεις, την alloc, την free και την compute score. Παίρνουμε το payload που θέλουμε να στείλουμε στο guest module και το κάνουμε ένα byte slice. Στην συνέχεια λέμε στο guest module με την χρήση της alloc να μας δεσμεύσει στη μνήμη τόσα bytes όσο το μήκος του payload. Και αυτό μας επιστρέφει μια διεύθυνση σε μορφή uint32. Για την ακρίβεια, η συνάρτηση call επιστρέφει ένα slice με αποτελέσματα που στην περίπτωσή μας είναι ένα και μοναδικό. Ήρθε η ώρα να γράψουμε στη μνήμη του guest module τα δεδομένα. Παίρνουμε πρόσβαση στη μνήμη του module και γράφουμε σε αυτή σε συγκεκριμένη διεύθυνση τα bytes του payload. Τα επόμενα βήματα είναι τα ίδια. Καλούμε την compute score, δίνοντάς την τη διεύθυνση που πήραμε πριν από την alloc, μαζί με το μήκος του payload και διαβάζουμε το αποτέλεσμα. Τελευταίο βήμα η μετατροπή των raw bytes σε τύπο float, όπως και στο προηγούμενο module. Ας δούμε λοιπόν την χορογραφία ολοκληρωμένη για ανακεφαλαίωση. Δημιουργούμε τα δεδομένα. Καλούμε την alloc για να δεσμεύσει την μνήμη. Γράφουμε τα δεδομένα στην μνήμη. Καλούμε την compute score. Η compute score διαβάζει τα δεδομένα από την μνήμη και ανακατασκευάζει τα δεδομένα. Επιστρέφει το αποτέλεσμα. Ο host διαβάζει και αποκωδικοποιεί το αποτέλεσμα. Έτσι, ολοκληρώνουμε τον πρώτο τρόπο επικοινωνίας μεταξύ του host module και του guest module.